Η Million Arrow είναι μια πλατφόρμα συναλλαγών κρυπτονομισμάτων όπου οι άνθρωποι έχουν την ευκαιρία να αγοράσουν ή να πουλήσουν ένα ευρύ φάσμα νομισμάτων. Προσφέρει συναλλαγές τόσο spot όσο και perpetuals, καλύπτοντας ένα διαφορετικό κοινό που ενδιαφέρεται να επωφεληθεί από την αστάθεια αυτής της αγοράς. Επιπλέον, η εταιρεία προσφέρει μια φιλική προς τον χρήστη πλατφόρμα, ένα πολλά υποσχόμενο πρόγραμμα παραπομπής και ορισμένα άλλα ωφέλη που θα συζητηθούν στην αξιολόγησή μας. Δεδομένου ότι η Million Arrow δίνει έμφαση στο κρύπτο για αρχάριους, αυτή η κριτική του Million Arrow θα φανεί χρήσιμη σε πολλούς ανθρώπους εκεί έξω. Ας ξεκινήσουμε με τα ωφέλη των συναλλαγών spot και εδώ μπορούμε εύκολα να παρατηρήσουμε ότι η Million Arrow καλύπτει έναν αξιοπρεπή αριθμό ζευγών κρυπτονομισμάτων. Οι πελάτες έχουν την επιλογή είτε να αγοράσουν είτε να πουλήσουν Setcast, Ethast, Ekpusd, Endost, Soulast, Trxast και άλλα. Όπως μπορείτε να δείτε, όλα τα μέσα εκφράζονται στο δημοφιλές stablecoin Tether. Για να συμμετάσχετε σε συναλλαγές spot, θα χρειαστείτε ένα πορτοφόλι κρυπτονομισμάτων και θα καταθέσετε νομίσματα στον λογαριασμό συναλλαγών πριν ξεκινήσετε να πραγματοποιείτε συναλλαγές στην αγορά spot. Σε σύγκριση με άλλα ανταλλακτήρια, η Million Arrow φαίνεται να έχει ένα πλεονέκτημα, δεδομένου ότι παρέχει ποικιλομορφία περιουσιακών στοιχείων. Επιπλέον, η εταιρεία υπόσχεται ακριβή εκτέλεση εντολών συνεργαζόμενη με αξιόπιστους παρόχους ρευστότητας. Μια άλλη επιλογή όταν βρίσκεστε στη Million Arrow είναι το Perpetuals Trading. Σε αυτή την περίπτωση, οι πελάτες αγοράζουν ή πωλούν συμβόλαια που βασίζονται σε διάφορα ζεύγη κρυπτονομισμάτων προκειμένου να επωφεληθούν από τις βραχυπρόθεσμες κινήσεις των τιμών. Η διαπραγμάτευση μόχλευσης είναι επίσης μέρος του μείγματος και αυτή η ανταλλαγή προσφέρει έως και 100x. Από τη μια πλευρά, αυτό σας βοηθά να ενισχύσετε την αγοραστική σας δύναμη, αλλά ταυτόχρονα, θα πρέπει να το χρησιμοποιείτε με υπευθυνότητα, ειδικά όταν οι τιμές είναι ασταθείς. Όσον αφορά την κάλυψη, υπάρχουν δεκάδες συμβόλαια αορίστου χρόνου διαθέσιμα αυτήν τη στιγμή στην πλατφόρμα Million Arrow. Όσοι θέλουν να διαφοροποιηθούν μακριά από το Bitcoin και το Ether, έχουν στη διάθεσή τους δεκάδες altcoins. Ο κόσμος θα πρέπει επίσης να γνωρίζει ορισμένα ωφέλη που είναι διαθέσιμα στην πλατφόρμα της Million Arrow. Εκτός από τη διεπαφή που βασίζεται στον ιστό που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε επιτραπέζιο ή φορητό υπολογιστή, η ανταλλαγή προσφέρει μια προσαρμοσμένη εφαρμογή, συμβατή τόσο με συσκευές Android όσο και με iOS. Η εφαρμογή φαίνεται να κερδίζει δυναμική τη στιγμή που γράφεται αυτό το κείμενο, κυρίως επειδή έχει φιλική προς τον χρήστη διεπαφή, κάτι που λατρεύουν οι αρχάριοι. Ταυτόχρονα, η διαχείριση παραγγελιών, η ανάλυση γραφημάτων και η πραγματοποίηση αλλαγών στους λογαριασμούς σας μπορούν να γίνουν μέσω κινητού χωρίς κανένα εμπόδιο. Με βάση τα παραπάνω, μπορούμε να συμπεράνουμε ότι η Million Arrow προσφέρει προσαρμοσμένο λογισμικό για όσους θέλουν να είναι σε συγχρονισμό με την αγορά κρυπτονομισμάτων 24/7. Συμπερασματικά, η επιλογή του ανοίγματος λογαριασμού στη Million Arrow συνοδεύεται από αρκετά σημαντικά ωφέλη. Η δυνατότητα διαπραγμάτευσης στην αγορά spot και τα perpetuals, σε συνδυασμό με τη φιλική προς τον χρήστη εφαρμογή, είναι τα δυνατά σημεία. Η εταιρεία παρέχει υποστήριξη πελατών μέσω ζωντανής συνομιλίας, η οποία θα είναι χρήσιμη όποτε χρειάζεστε πρόσβαση σε πληροφορίες. Συνολικά, ένας πάροχος όπου αξίζει να ρίξετε μια πιο προσεκτική ματιά. Όσο θα υπάρχει αστάθεια στον χώρο των κρυπτονομισμάτων, τέτοιες υπηρεσίες έχουν νόημα.